Καλησπέρα παιδιά, WitherBoy.gr εδώ. Σήμερα θα παίξουμε Boom Beach, μία αρχή για ένα παιχνίδι πάλι. Πριν λίγο το άρχισα, δεν έχω φτιάξει και πολλά, αλλά σήμερα θα γίνει μία πολύ μεγάλη αλλαγή στο κανάλι. Λοιπόν, να αρχίσουμε από τα πρώτα και τα βασικά. Άλλαξα το όνομά μου από WitherBoy.gr. Το άλλαξα Ace Dinos Plays, γιατί δεν με βολεύει πώς το είπαμε, το WitherBoy.gr. Γι' αυτό δεν με βόλευε τόσο πολύ. Αλλά τώρα θα ξεκινήσουμε να κάνουμε πάλι βίντεο, γιατί τόσες μέρες δεν έκανα. Λοιπόν, ας αρχίσουμε. Δεν θα κάνουμε και πολλά σήμερα, απλώς θέλω να σας δείξω και να μάθω και να μάθετε και εσείς Boom Beach, γιατί δεν ξέρω και εγώ τόσο πολύ. Λοιπόν, δεν ξέρω, πείτε μου στα σχόλια αν σας αρέσει το Boom Beach, να ξέρω κι εγώ. Αν συνεχίσω, θα συνεχίσω, βασικά όχι, δεν θα συνεχίσω, θα αρχίσω το Clash of Clans και το Clash of Royale. Αυτά τα δύο μέχρι τώρα και θα δούμε. Λοιπόν, σήμερα θα αρχίσουμε λίγο τις επιθέσεις. Έχουμε εδώ μαζεμένο στρατό. Πάμε. Πού είναι? Θα πάμε λίγο σε αυτό εδώ. Αυτό είναι και εύκολο. Λοιπόν, ήθελα να σας πω, για όσους μπορούν να με κάνουν support, γιατί έχω και λίγους subscribers, για να με βοηθήσει τουλάχιστον να κάνω περισσότερα βίντεο. Αν μπορείτε, κάνουμε support και θα βγαίνουν πιο πολλά βίντεο την εβδομάδα. Βασικά 2-3 βίντεο την εβδομάδα θα είναι υπεραρκετά, νομίζω. 3. Το πρώτο θα είναι Boom Beach. Βασικά θα κάνω βίντεο Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή. Τη Δευτέρα θα είναι Boom Beach, την Τετάρτη θα είναι Clash of Clans και την Παρασκευή Clash Royale. Και έτσι θα συνεχίσουμε το YouTubeικό πρόγραμμά μας, όπως λέμε. Ναι. Ωραία. Εδώ πέρα. Ωραία. Ανεβήκαμε rank στο βίντεο. Θα στήσουμε τα υπόλοιπα εδώ πέρα. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε άλλη μία μάχη. Και πώς την κάνω καλά. Αυτό είναι εύκολο, δεν σου είπα. Για να δούμε. Ωραία. Είναι πολύ εύκολο. Είχα και άλλο ένα account στο Boom Beach, αλλά τώρα επειδή άρχισα τη σειρά έλεγα να φτιάξω ένα άλλο account και να το αρχίσω τώρα. Το άλλο ήταν στα 20 level και ήμουν στο 3ο rank. Αλλά δεν πειράζει, σε αυτό θα αρχίσουμε. Είναι μια χαρά. Λοιπόν, είχα πει στα παλιά βίντεο, τα βίντεο θα βγαίνουν 1/4 το πολύ, μέχρι να μπορέσω να βρω μια άλλη συσκευή που να κάνω record, γιατί τώρα δεν μπορώ να κάνω πάνω από 1/4. Αυτό είναι το κακό του Mobizen. Λοιπόν, τι άλλο θα είναι τώρα? Περιμένουμε εδώ πέρα. Κάνουμε και εδώ άλλη μια μωρέ, το ζόρι σου. Από εκεί δεν πάμε. Στρατηγική τώρα θα βγάλουμε τι βλακία θα κάνουμε τώρα εδώ πέρα. Ελπίζω να σας αρέσει το Boom Beach σε κάποιους, γιατί σε κάποιους αρέσουν μόνο το Clash of Clans ή Clash Royale. Όχι, περίμενα. Πολύ καλά. Μπατίες βόμβες.
Λογικά είναι ωραίο παιχνίδι, εμένα μου αρέσει πολύ. Και το Clash of Clans είναι ωραίο. Α, το φάγανε τα bombs. Victory. Α, ωραία. All troops red. Ωραία. Θα κάνω λίγο εδώ. Θα βάλω εδώ. Mine αυτό εδώ για να βάλουμε λίγα ακόμα. Και λογικά μαζί θα ξεκινήσουμε τη σειρά του Boom Beats. Εντάξει, δεν ξεκίνησε και από την αρχή. Είπα να σας δείξω αυτό που θα κάνω. Λοιπόν, θα μπω σε μια συμμαχία, δεν ξέρω σε ποια όταν πάω το Headquarters level 6. Αν θέλετε πείτε μου στα σχόλια και ρωτήστε με αν θέλετε να μπω στη δικιά σας συμμαχία. Αλλά θα είμαι λίγο μικρό level, ελπίζω να μην σας πειράζει. Εγώ προσωπικά μπαίνω για να περάσουμε καλά και για να περάσει η ώρα καλά. Εδώ έχουμε πολλά να κάνουμε. Λοιπόν, έχουμε όλο αυτό το δάσος να βγάλουμε και να γίνουμε pro players σαν αυτόν εδώ που δεν θα γίνει ποτέ, το ξέρω. Level 22 γίνεται. Έχω πολύ καιρό από το Boom Beats. Μωρέ στρατιώτες. Και αυτό του κάνω εγώ επίθεση να γινόταν. Μόλις πατούσα το ποδαράκι μου σκοτωνόμουν. Τελείωσε αυτό. Πάμε να κάνουμε άλλη μια επιθεσούλα. Μικρή, εντάξει. Ναι, εντάξει, δεν έχει ιδέα. Ελπίζω να πιάσει αυτό που θέλω να κάνω. 1, 2. Και ας βάλουμε και αυτό στη μέση να ψοφήσουν. Μην ψοφήσετε, μόνο αυτό σας λέω. Σας χρειάζομαι όλους και όλες. Κοιτάξτε τώρα την κάφα θα κάνω. Doing. Boing. Καλό αυτό, καλό, Αυτό ήταν πολύ εύκολο. Ωραία. Τα κάνω πολύ γρήγορα. Και δεν είναι καλό αυτό. Βασικά είναι κάπως. Και έχω 0 διαμάντια. Την επόμενη φορά θα προσπαθήσουμε να χτίσουμε κάποια πράγματα και να κάνουμε update. Έχουμε φτάσει στα 8 παρά 10 λεπτά. Τι είπα τώρα ρε. Εντάξει, έχουμε φτάσει στα 8 λεπτά. Πρέπει να φτάσουμε seriously report. Εντάξει. Έχουμε δρόμο εδώ πέρα. Να δούμε τι θα είναι αυτό. Τι. Καλά. Boing. Να ρίξουμε εδώ πέρα τις βόμβες γιατί... Όχι, μην πεθάνετε. Ωραία είσαστε. Αυτό μπορεί και να βγει λίγο βαρετό, δεν ξέρω. Πούμε μια χαρά. Τώρα δεν μπορώ να παίξω Minecraft. Πρώτος λόγος, θα σας πω γιατί. Πρώτα απ' όλα κολλάει πολύ και τα ακουστικά σαν μου έχουν σπάσει λίγο, έχουν ξεκουμπώσει από τη θέση τους και δεν θα ακούγομαι καλά. Ούτε σε αυτό ξέρω να ακούγομαι. Γι' αυτό τώρα είμαι χωρίς ακουστικά, αλλά δεν πειράζει, θα ακούτε λίγο background. Υγεία. Πάμε αυτό το mortar, θα ρίξουμε αυτούς εδώ και όλα μια χαρούλια. Μην ψοφείς κανένας. Ψόφισα. Όχι. Έλα. Go. Σε αυτή τη βλάκια πάμε. Τώρα θα προσπαθήσουμε να φτάσουμε όσο ψηλά μπορούμε στο Boom Beats.
όσο φτάσουμε. Ωραία. Why are they attacking us? Why do they smash our old status? Γιατί έτσι πρέπει. Πώς κάτι γίνεται εδώ πέρα. Έχω καταλάβει. Στους ανθρώπους κάνουμε επίθεση ή αυτοί τους έχουν κάνει επίθεση και τους έχουν εχμαλωτήσει. Ωραία φίλε, δεν έχω καταλάβει. Λίγο αυτό ένα λεπτάκι βγαίνει. Βάλουμε... ωραία. Και τώρα πρέπει να περιμένουμε. Τι άλλο έχουμε να κάνουμε. Μπορούμε να πάμε και εκεί. Τώρα, άντε. Λίγο πιο ωραία. Εντάξει. 1-2. Και χάλια παίχτης τώρα. Είμαι λίγο πιο καλός. Δεν θα με χαλούσε. Χάσαμε ένα. Τώρα θα χρειαστούμε medkits. Γιατί εδώ δεν θα γίνει κάτι καλό. Μπόιαμ. Εντάξει. Συγγνώμη. Το πρόγραμμα που σας είπα πριν δεν θα λειτουργήσει από σήμερα, επειδή τώρα κάνω το βίντεο. Αν ήταν να λειτουργήσει αύριο, αλλά αύριο δεν μπορώ. Θα είναι κανονικά Δευτέρα, Τετάρτη, Παρασκευή. Γιατί αύριο έχω κάτι δουλειάς και δεν θα μπορώ να κάνω. Αλλιώς θα έκανα και αύριο. Αλλά τώρα δεν μπορώ. Δεν έχω. Πάμε εδώ έτσι. Δεν έχω βασικά. Έχουμε αυτή την επίθεση να τελειώσουμε από εδώ πέρα. Κοιτάξτε τώρα τι θα κάνω. Κοιτάξτε. Περιμένετε. Πάρουμε λίγους πόντους. Αλλά λίγους. Άντε. Άντε, γεια. This is used to be a farm built by our ancestors, full of ancient status. Εντάξει. I believe the status hold great power. The Black Guard wants them all. Εντάξει, καλά. Συγγνώμη. Τώρα τι άλλο έχουμε. Εντάξει, μια χαρά είμαστε. Τι να πάρουμε κανένα εδώ. Όχι. Δεν δω τίποτα άλλο. Κάνουμε κανένα δέντρο έτσι. Να περάσει λίγο η ώρα. Δεν μπορούμε. Εντάξει. Μια χαρά ως εδώ. Έχουμε 17 για αρχή. Καλά είναι φίλε. Πρέπει να φτάσω. Να, στο παλιό μου ήμουνα στο δεύτερο, στο corporal. Πώς το λένε, ναι. Τι είναι αυτό. Εδώ, να δούμε κάτι. Περιμένω. 13. Καλά, εντάξει. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε ένα like και ένα subscribe. Αν σας αρέσουν τα βίντεο μου κάντε με support για να με βοηθήσει να σας το βίντεο μου. Και τα λέμε την επόμενη φορά. Μέχρι τότε, γεια σας!